να διαβάσω αυτό για τον πατέρα μου τον Μαργαρίτη, γιατί έδωσε πάρα πολλά και αυτό στο Κερατσίνι, δημιουργώντας ένα θέατρο 1000 θέσεων εκεί που είναι η πλατεία Λαού, το οποίο κράτησε πόσα χρόνια? 40 χρόνια. 40 χρόνια θέατρο στο Κερατσίνι. Ο Στεφανής, τα γράμματα του περίσσευαν. Τα χρειάζονταν τα μεγαλύτερα αδέρφια. Μικρός Φιδιοπάλη έμαθε πως να πληρώνει τα καρφιά. Ήταν Καζατσής. Βάλε στα πόδια σίδερο και στην καρδιά σου ατσάλι. Ίσως την πέτρα πούπουλο να φτιάξεις προς κεφάλι. Έφηβος, με την τέχνη του Καζατζή, ψηλός και ωραίος, με το σταρέλιο χρώμα στο πρόσωπο και δαχτυλιδάκια στο κεφάλι, στη Σία βρέθηκε τεχνίτης, γιατί το μεροκάμο τα ψηλό, 5 δραχμές. Στη Σία στον ανήφορο. Τα μαγιά δειλινά, φρεσκοπλημένος, στα στενοστόχα κατάει Νικόλα, της Αθηνάς σε τρέλανε την κόλλα. Βάλε στο πλάι τη μικρή και το χορό θα σύρω, απόψε μου πατρολογούν κορίτσια απ' τη Σύρο. Πήρε πρικιά, τα πυρά της φίλη, τα μελιά της στα μάτια, τη ζεστασιά της καρδιάς. Τη Σκοπιό και Τελαγράτσα ξεφαντώσανε και του Στεφανή τα μπράτσα κυματώσανε. Στον Πειραιά, σημάς του Παρπαζαχαριάνης έτοιμε κοκλά. Όλοι με ρισκαφίδρες, καφέδες σου ζακουβαλούσε, απ' την αρχή και ροδοδάκτυλη μέχρι το μαύρο μεσονύχτη και απέ, να ξαποστάσει στην αγκαλιά της Μαγικός. Η πρώτη νιώτη πέρασε. Τα παιδιά μπερδεύονταν στα κουρασμένα τους πόδια. Ο μόχθρος τους στα απλωμένα τραπέζια, καρέκλες, καθρέφτες, μόστρες του καφενέ. Στο πασαλιμάνι ο νέος καφενές. Στο πεντελικό μάρμαρο του ψυγείου σκάλιστα τα γράμματα, νερό του πόρου, 5 λεπτά ποτήρια του. Μια ορόσημη φωτογραφία του στην αίθουσα και δεξιά ζερβάει κορώνες του, ο Κωνσταντίνος και η Σοφία. Με τέτοιο Κωνσταντίνο. Ιδέες του ζηλόφωνα τις κρατούσε δικές του. Το πολιτικό πάθος πιστόλι απειλεί να κατεβάσει τις κορώνες του, όμως βασιλιάς και αυτός απαντούσε. Ο άξιος ας κοπιάσει για την αποκαπήλωση. Γι' αυτό τον εκτιμούσαν. Ήταν ατέρας. Μα περάσανε τα χρόνια στα κουσάρι τη γαλέρα, σαν πολύχρωμα μπαλόνια, ανεμίσα στον Αγία. Το παλιό θέατρο Απόλλων με την άλλα των παντομηματζίδων του Όξα, Παλαφάρας, Κανένας, το πήρε, το ευπρέπησε. Οι οικονομίες του φωτεινά γράμματα, θέατρων κεντρικών. Μα οι φωτεινές επιγραφές δεν αρκούν για συντήρηση θεάτρων. Γι' αυτό πρόσθεσε και το σπίτι του. Και ένα βράδυ βαφτίστηκε θεατρίνος. Είχε ταλέντο. Αν το ταλέντο λεγόταν φλόγα, ίσως. Στη ζυγαριά, στα τάσια, καφενές και θέατρο. Οι παλιοί τόποι και οι νέες ελπίδες. Και βάλει με το θέατρο. Πού να αναζητήσεις τις ευθύνες, μπορεί να καταδικάσεις το όνειρο, να σβήσεις τη φλόγα. Τώρα φορτώνονται στα κάρα τα υπόλοιπα του ιδρώτα του Στεφανή και της Μαρικός. Η Ταλίκα στην ακολουθία ειρωνίζεται που το σώμα της το πιέζουν τα καθίσματα του θεάτρου και τα πιτσεπάλια του Αραβαντίνου. Στα μπαούλα το βεστιάρι, η βράχα του Παρβαλινάδου, η βουστανέλα του Μήτρου και η γυμνήσιμη του Λιονταρή. Και τα λιμπρέτα πλάι-πλάι. Ο Σέξπιρ με τον Κορομιλά, ο Σίλερ με τον Πρινέα, ο Ζάκος Άλλος με τον Νικοντέμι. Στις ψάχνες καρέκλες που στις κούβες λυκνίζονται σαν γαλαμιές, κάτσαν κάποτε ο Πορφύρας, ο Μελάς, ο Βεάκης. Σε αυτά τα τραπέζια ακούσε τα χαρτιά και ο Μαράκης, ο Λεβάντας, ο Χατζάρας για να σύρει την πρώτη τους γραφή. Με συγχωρείτε. Η Ταλίκα της έδινε ένα γέρο άλλο. Με επιτρέπετε να αντικαταστήσω για λίγο με τον Πίγας. Στο τελευταίο κάρο, φορτωμένα τα αδέρφια κάνουν την πρώτη γνωριμία με τη φόρτωση το φροντίδι. Ωραίες σκηνές διαγωέστες,
δίχως φοβολιστίες, ή τους ενδιαφέρει τους ληστές οι αναμνήσεις, οι αναμνήσεις του μικρολίμωνου της Ζέας, με το ζευγίλι με την άμμο που γονάζεται τον ακτοχώρο διαμαντή και καλά που η φαντασία του μετουσίωνε κάθε κόπο άμμο σε κόπο σταργή. Οι αναμνήσεις, οι Αντρενοντουλέοι, ο Κουράδης, η υγροπόληση στην πλατεία Αλεξάνδρας, το χιούμορ του Παρασκευά, οι δροσιές της Γαλανής στα βοτσαλάκια και το εύρωμο δημοτικό, το βιολί του δάσκαλου Ζικώτη και ο Καραγκιόζης του Χρήστου του Χαρίδη στο Λεμπαρχείο και το τσέπι, μοναδικό μου παιχνίδι. Ιταλίκα χάραζε την αίμα σχόλια, εκ του ολικού, αρχιάδου και να φάνηκαν οι πρώτες παράγες του ξεριζωμένου ελληνισμού με τέτοιο Κωνσταντίνο. Η μεγάλη ιδέα βαμμένη με ασβέστη και λουλάκι και ρατσίνη. 1933, εδώ ξανά στη σκηνή του, έμαθε τον κόσμο να αγαπάει το θέατρο. Στην άλλη άκρη της Σοφιάδης, σαν έστειλε τη νέα του σκηνή, είστε το πλήρωμα του χρόνου. Δεν πρόλαβε να δει τη φωτεινή επιγραφή του θεάτρου. Ο Δήμος, ο πρόεδρος του Σωματείου, ηθοποιούν, οι δημοσιογράφοι, μιλήσανε για τον παλιό τον Κασάτσι που το φλόγιζε την λειτουργία. Τώρα, ποιος το θυμάται, ούτε ένας τάφος, στο γονευτήρι του νεκροταφείου τα κόκαλα. Όταν του θανάτου σου έρχεται η επέτειος, αντί για κερί, θα διαβάζω τους στίχους αυτούς. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο!